Αν και μικρή η χώρα μας στο μέγεθός της, η ποικιλομορφία του κλίματος και των καιρικών συνθηκών αποτελούν ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό στη διαμόρφωση του συνολικού καιρού στην περιοχή μας. Ένα λοιπόν από αυτά τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά είναι και το Μελτέμι, ο ισχυρός βόρειος άνεμος που πνέει στο Αιγαίο κατά τη διάρκεια της θερμής περίοδου. Το Μελτέμι του Αιγαίου, ιστορική αναδρομή, αιτία δημιουργίας, ένταση και εποχή εμφάνισής του. Ένα άρθρο του Δόκτωρα Νίκου Μαζαράκη, φυσικού μετεωρολόγου, καθηγητή ναυτικής μετεωρολογίας, επιστημονικού συνεργάτη Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών. Τον ευχαριστώ και δημόσια για την άδεια χρήσης που μου έδωσε για αυτό το υπέροχο άρθρο. Καλώς ήρθατε. Επιτρέψτε μου να σας συστηθώ αν είναι η πρώτη σας φορά που βρίσκεστε στο κανάλι. Είμαι ο Αργύρης, εκπαιδευτής και προπονητής ιστιοπλοείας. Αν σας αρέσει η ιστιοπλοεία, μπορείτε τώρα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι πατώντας το κόκκινο κουτάκι που θα βρείτε κάτω από το βίντεο, αλλά και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Όσοι θέλουν να έρθουν σε επαφή μαζί μου και να ρωτήσετε κάτι, μπορείτε να το κάνετε μέσω των social media του καναλιού. Link θα βρείτε στην περιγραφή, όπου εκεί επίσης μπορείτε να βρείτε πληροφορίες για τις πηγές που χρησιμοποιώ, αλλά και τους τρόπους που μπορείτε να στηρίξετε την προσπάθεια που γίνεται στο κανάλι Cyprus Sailing TV. Η πρώτη ιστορική γραπτή αναφορά για το Μελτέμι έγινε στο έργο του Αριστοτέλη με τον τίτλο «Μετεωρολογικά». Στο έργο του αυτό, ο πατέρας της μετεωρολογίας κάνει ιδιαίτερη αναφορά στους βόρειας διεύθυνσης ανέμους που πνέουν κατά τη διάρκεια του θέρους, δίνοντάς τους την ονομασία ετησίες, που αποτελεί και τον ελληνικό όρο που περιγράφει αυτό το τόσο σπουδαίο μετεωρολογικό φαινόμενο. Σύμφωνα λοιπόν με τον Αριστοτέλη, οι άνεμοι αυτοί πνέουν μετά το θερινό ηλιοστάσιο, το οποίο είναι στις 21 Ιουνίου, και την ανατολή του αστερισμού του Κοινός, που ανατέλει την 25η Ιουλίου και έχει ως πιο λαμπρό αστέρι τον γνωστό Σύριο. Κατά τον Εύδοξο, σπουδαίο αρχαίο Έλληνα μαθηματικό, οι ετησίες ανέμοι πνέουν από την 24η Ιουλίου έως και την 31η Αυγούστου. Αυτές οι δύο αναφορές αποτελούν ουσιαστικά και τις πρώτες καταγεγραμμένες παρατηρήσεις του φαινομένου, το οποίο στην πάροδο των αιώνων άλλαξε όνομα και πλέον στις μέρες μας περιγράφεται ως Μελτέμι. Ο όρος αυτός αποτελεί και τουρκική λέξη. Μερικοί όμως υποστηρίζουν ότι η ρίζα της είναι λατινική και προέρχεται από το συνδυασμό των λέξεων mal tempo, που σημαίνει άσχημος καιρός. Ωστόσο, στην καθομιλουμένη οι νησιώτες μας χρησιμοποιούν ονομασίες όπως καπελάτος όταν παρασέρνει καπέλα από τα κεφάλια των περιπατητών, καρεκλάτος όταν ρίχνει κάτω τις καρέκλες στα καφενεία, τραπεζάτος όταν αναποδογυρίζει τραπέζια και καμπανάτος όταν προκαλεί ταλάντωση στις καμπάνες, για να περιγράψουν όχι μόνο το Μελτέμι, αλλά γενικά τους ισχυρούς ανέμους που πνέουν για πολλές ημέρες κάθε χρόνο στη θαλάσσια περιοχή του Αιγαίου. Μια πιο ποιητική περιγραφή πάντως του Μελτεμιού μας την έδωσε πρόσφατα ο Φώτης, ένας φίλος ψαράς από τη Μονεβασιά, που περιέγραψε το Μελτέμι ως το λείπασμα της θάλασσας, αφού τα ρεύματα που δημιουργούνται όταν πνέει αναμοχλεύουν τον βυθό, παράγοντας έτσι τροφή για τα ψάρια, με αποτέλεσμα και οι ψαριές τα καλοκαίρια με Μελτέμι να είναι καλύτερες. Ο Αριστοτέλης θεωρείται ο πατέρας της μετεωρολογίας, καθώς ήταν ο πρώτος που μέσα από τα 4 βιβλία του τα μετεωρολογικά προσπάθησε να ερμηνεύσει τα σύνθετα μετεωρολογικά φαινόμενα. Επίσης, είναι και ο πρώτος που αναφέρει για το Μελτέμι, αποδίδοντας το φυσικά με την ελληνική του ονομασία που είναι οι ετησίες. Ο Εύδοξος θεωρείται ως ένας από τους σπουδαιότερους Έλληνες αρχαίους μαθηματικούς και από πολλούς εφάμιλους του Αρχιμίδη. Σε ένα από τα έργα του αναφέρει και αυτό σημαντικές πληροφορίες για το Μελτέμι. Πώς δημιουργείται όμως το Μελτέμι? Έχουν δίκιο ο Αριστοτέλης και ο Εύδοξος όταν υποστηρίζουν ότι αρχίζει προς τα τέλη του Ιούνιου? Γιατί κάποιες χρόνιες τα Μελτέμια σχεδόν εξαφανίζονται? Σε αυτά, αλλά και σε άλλα ερωτήματα, θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε στη συνέχεια. Όσο και αν ακούγεται παράξενο, όταν ο Μέγας Αλέξανδρος έφτανε με το στρατό του στην Ινδία το 326 π.Χ., σίγουρα δεν είχε φανταστεί ότι έφτασε στο μέρος που πηγάζει η κυριότερη αιτία του Μελτεμιού. Και δεν είναι άλλη από το μουσονικό χαμηλό. Το μουσονικό χαμηλό είναι ένα θερμικό χαμηλό που δημιουργείται πάνω από την ευρύτερη περιοχή της Ινδικής Χερσονήσου κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Οι χαμηλές πιέσεις του οποίου επεκτείνονται έως την νοτιοανατολική Μεσόγειο και την Κύπρο. Έτσι, η μέση πίεση κατά τη διάρκεια της θερμής περίοδου στην Ανατολική Μεσόγειο είναι ίση περίπου με 1004 μιλιμπάρ.
Μια πίεση αρκετά χαμηλή, που όμως δεν ευνοεί τις ανωδικές κινήσεις και έτσι τη δημιουργία καιρικών φαινομένων. Οι χαμηλές αυτές πιέσεις όμως, συνδυαζόμενες με τις υψηλές πιέσεις που επικρατούν κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού πάνω από τα Βαλκάνια και την κεντρική Ευρώπη, προκαλούν ένα ισχυρό συνδυασμό, ή καλύτερα βαροβαθμίδα, με αποτέλεσμα τη δημιουργία ενός ενισχυμένου βορείου ρεύματος πάνω από το Αιγαίο. Όπως φαίνεται και στην εικόνα. Γιατί όμως τα μελτέμια δεν επηρεάζουν το Ιόνιο? Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα σχετίζεται με την τοπογραφία της χώρας μας, κύριο χαρακτηριστικό της οποίας είναι η διαμήκης παρουσία με διεύθυνση βορράς-νότος του ορεινού όγκου της Πίνδου. Έτσι, οι υψηλές οροσειρές της Υπήρου, της Θεσσαλίας, της Στερεάς και της Πελοποννήσου εμποδίζουν τη ροή του μελτεμιού να φτάσει στο Ιόνιο. Και έτσι, κατά τη διάρκεια ενός επεισοδίου μελτεμιού, στο Ιόνιο επικρατούν ασθενείς ανέμοι ή ανατολικό-βορειοανατολικοί, συνήθως ασθενείς και ελαφρώς ενισχυμένοι σε μέτριους ή ισχυρούς μόνο στον Πατραϊκό. Εδώ βλέπουμε ένα χάρτη ανάλυσης επιφανείας με ισχύ της 4 Ιουλίου 2014 και ώρα 00 UTC, ημέρα με ισχυρό μελτέμι, όπου στον αυτόματο μετεωρολογικό σταθμό του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών καταγράφηκε μέγιστη ρηπή ανέμου 53 κόμβους. Στο χάρτη αυτόν βλέπουμε την παρουσία ενός αντικυκλώνα με πίεση 1020 mbar και κέντρο στην περιοχή της Κροατίας, ο οποίος συνδυάζεται με τις χαμηλές πιέσεις 1004 mbar στην περιοχή της νοτιοανατολικής Μεσογείου, παράγοντας έτσι πολύ ενισχυμένο μελτέμι στο Αιγαίο. Γιατί όμως κάποιες χρονιές τα μελτέμια είναι συχνά και ασταμάτητα και άλλες, για παράδειγμα, ξεχνούν να μας επισκεφτούν? Το κλειδί της απάντησης σε αυτό το ερώτημα βρίσκεται στις καιρικές συνθήκες που επικρατούν στην Ευρώπη. Αν για παράδειγμα βλέπουμε στις ειδήσεις το καλοκαίρι ισχυρές βροχές και πλημμύρες να επηρεάζουν την κεντρική Ευρώπη και τα βορειοδυτικά Βαλκάνια, αυτό σημαίνει ότι από αυτές τις περιοχές διέρχονται χαμηλά, τα οποία εξασθενούν το συνδυασμό που προαναφέραμε, με αποτέλεσμα να μην έχουμε μελτέμια. Μια τέτοια περίπτωση ήταν το καλοκαίρι του 2002, όπου έμεινε στην ιστορία ως ένα από τα πιο βροχερά αλλά και καταστροφικά καλοκαίρια της Ευρωπαϊκής Υπήρου, αλλά και ως ένα καλοκαίρι με εξαιρετική μικρή συχνότητα εμφάνισης μελτεμιού στον ελλαδικό χώρο. Αν όμως οι καιρικές συνθήκες είναι πολύ καλές σε αυτές τις περιοχές, αυτό σημαίνει ότι ο αντικυκλώνας των Αζωρών, το περίφημο και μόνιμο αυτό σύστημα υψηλών πιέσεων του Ατλαντικού, έχει επεκταθεί μέσα στην Ευρώπη, με αποτέλεσμα να ευνοείται και ο συνδυασμός με τις χαμηλές πιέσεις της Ανατολικής Μεσογείου. Σε γενικές γραμμές θα λέγαμε ότι το μελτέμι εμφανίζεται κατά επεισόδια, όπου μπορεί να πνέει για παράδειγμα για 5-6 μέρες, να σταματήσει για 8-10 μέρες και να ξαναρχίσει. Έτσι κάθε καλοκαίρι μπορούν να παρατηρηθούν από κανένα, πολύ σπάνια, έως και 7 με 8 επεισόδια. Βέβαια υπήρχαν και χρονιές όπως το 2013, όπου ουσιαστικά σχεδόν δεν σταμάτησαν να πνέουν καθόλου από τις αρχές του Ιουλίου έως και τα μέσα Αυγούστου. Όπως μπορούμε να δούμε και στην εικόνα. Στον πίνακα αυτό απεικονίζονται οι μέρες με μέγιστη ένταση ανέμου μεγαλύτερη από 27 κόμβους, κατά τη χρονική περίοδο 1η Εβδόμου με 15 Ογδόου, στον αυτόματο μετεωρολογικό σταθμό του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών στην Τίνο. Είναι φανερό το πόσο ισχυρό ήταν το μελτέμι τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο του 2013, καθώς από τις συνολικά 46 ημέρες, τις 35 ή το 76% του συνολικού των ημερών, η μέγιστη ρηπή του ανέμου ξεπέρασε τους 27 κόμβους. Εδώ βλέπουμε ένα χάρτη ανάλυσης επιφανείας με ισχύ στις 10 Ιουλίου 2014 και ώρα 00 UTC, ημέρα με καθόλου μελτέμι, όπου στον αυτόματο μετεωρολογικό σταθμό του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών καταγράφηκε μέγιστη ρηπή ανέμου μόλις 13 κόμβους. Η αιτία για τον εξασθενημένο άνεμο οφείλεται στην παρουσία του βαρομετρικού χαμηλού με πίεση 1008 mbar και κέντρο στην Ανδριατική, γεγονός που προκαλεί εξασθένηση του συνδυασμού που προκαλεί το μελτέμι. Μάλιστα, εκείνη την ημέρα είχαμε νότιους-νοτιοδυτικούς ανέμους, κάτι το οποίο δεν είναι συνηθισμένο για την εποχή. Η διεύθυνση του μελτεμιού διαφέρει από περιοχή σε περιοχή. Έτσι, στο βόρειο Αιγαίο το μελτέμι έχει βορειοανατολική διεύθυνση, στο κεντρικό Αιγαίο και το Ικάριο γίνεται βόρειο, στο μυρτό πέλαγος και το δυτικό Κρητικό είναι βόρειο-βορειοανατολικό, στο υπόλοιπο Κρητικό και το Καρπάθιο γίνεται βόρειο-βορειοδυτικό και στη θαλάσσια περιοχή δυτικά της Ρόδου γίνεται δυτικό-βορειοδυτικό. Η έντασή του ποικίλει, καθώς άλλες φορές οι βοριάδες είναι μέτρη 4-5 μποφόρ, ενώ συνήθως πνέουν από ισχυρή 6 μποφόρ έως σχεδόν θυελλώδης 7 μποφόρ. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις που φτάνουν το επίπεδο της Σιέλλας, δηλαδή 8 με 9 μποφόρ. Το μελτέμι επίσης, όταν δεν φτάνει το επίπεδο της Σιέλλας, δεν πνέει με σταθερή ένταση, αλλά συνήθως στις βραδινές ώρες η έντασή του μειώνεται.
Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι κατά τη διάρκεια της ημέρας το σύστημα ανωδικών κινήσεων πάνω από τη ξηρά και τον καθοδικό πάνω από τη θάλασσα συμβάλλει ουσιαστικά στη μεταφορά ορμής προς τα κάτω στο επίπεδο του λεγόμενου οριακού στρώματος της ατμόσφαιρας. Κατά τη διάρκεια της νύχτας, στο οριακό στρώμα επικρατούν συνθήκες ευστάθειας με αποτέλεσμα να εμποδίζεται η μεταφορά ορμής και έτσι η έντασή του να μειώνεται. Σε αντίθεση με τα όσα αναφέρουν στα έργα τους ο Αριστοτέλης και ο Εύδοξος, το Μελτέμι αρχίζει αρκετά νωρίτερα από τα τέλη του Ιουνίου. Έτσι, πολλές χρονιές η αρχή του Μελτεμιού τοποθετείται χρονικά στις αρχές του Μάη, οπότε και ονομάζεται πρώιμο Μελτέμι. Ενώ άλλες χρονιές η περίοδος του Μελτεμιού επεκτείνεται έως τα τέλη Σεπτεμβρίου, οπότε και ονομάζεται όψιμο Μελτέμι. Οι μήνες πάντως με τη μεγαλύτερη ένταση και συχνότητα είναι ο Ιούλιος και ο Αύγουστος. Όποια πάντως χρονική στιγμή κατά τη διάρκεια της θερμής περίοδου εμφανιστεί το Μελτέμι, πέρα από τα όποια προβλήματα δημιουργεί στις θαλάσσιες μεταφορές, αλλά και σε εμάς που ασχολούμαστε με την ιστιοπλοεία και τη θάλασσα γενικότερα, έχει και ευεργετικές ιδιότητες, καθώς αν και δεν μεταφέρει αέριες μάζες, η θερμοκρασία στα νησιά του Αιγαίου αλλά και στην ανατολική ηπειρωτική Ελλάδα μειώνεται σημαντικά σε σχέση με τις ημέρες που δεν φυσάει. Αυτό οφείλεται στην παρασυρώμενη υγρασία που δημιουργείται λόγω της εξάτμισης του θαλασσινού νερού. Μάλιστα, δεν είναι λίγες οι φορές που αυτή η υγρασία μετασχηματίζεται σε μικρά νέφη πάνω από τις κορυφές των νησιών μας, κάτι το οποίο οι ντόπιοι ψαράδες το γνωρίζουν πολύ καλά και το έχουν ως ένα σίγουρο σημάδι εμπειρικής πρόγνωσης. Το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών, μέσα από τη δημοφιλή ιστοσελίδα έγκυρων πάντα προγνώσεων του Μετέων.gr, παρουσιάζει σε πραγματικό χρόνο τις μετρήσεις από δεκάδες αυτόματους μετεωρολογικούς σταθμούς που έχουν τοποθετήσει σε όλη την έκταση του Αιγαίου. Έτσι, ο ενδιαφερόμενος μπορεί να μάθει για τις τρέχουσες καιρικές συνθήκες ανά πάσα στιγμή επισκεπτόμενος την ιστοσελίδα Μετέο. Link θα βρείτε στην περιγραφή, καθώς επίσης θα βρείτε link και για τους μετεωρολογικούς σταθμούς στο Κάβο Ντόρο, Μύκονο και στην Καία. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας είτε θετικά είτε αρνητικά.